Οι επιστήμονες τελικά κατέληξαν στο ότι η Γη είναι επίπεδη. Πάμε γρήγορα να δούμε τις αντιδράσεις των συμπολιτών μας. Τόσο καιρό τα λέγαμε και μας είχαν βγάλει τρελούς. Επιτέλους ήρθε η δικαίωση. Κάναμε λάθος τελικά. Έτσι είναι όμως η επιστήμη. Συνέχεια αναθεωρείται με βάση τις νέες ανακαλύψεις. Πάντα το ξέραμε. Προσπάθησαν να κρύψουν την αλήθεια, αλλά μάταια. Αυτός είναι ο θρίαμβος των ελεύθερων στοχαστών παντού. Είμαι αστροφυσικός και δεν μπορώ να το πιστέψω. Όλη μου η ζωή ήταν ένα ψέμα. Είχαν δίκιο τελικά οι ψεκασμένοι. Απογοητεύτηκα γιατί ήθελα πάντα να κάνω το γύρο του κόσμου, αλλά τώρα που τελικά η Γη δεν είναι σφαιρική, πώς θα κάνω τον κύκλο της? Επόμενη αποστολή να ξεσκεπάσουμε τους ερπετόμορφους. Τώρα ξεκινάνε όλα. Δέστε ζώνες. Παρήτητα και μαλακίες. Ακούγατε τον κάθε γυαλάκι απρόβατα. Σας έσερνε η μασονία από το λουρί. Άμα πάω μέχρι την άκρη της γης και πηδήξω, θα βρεθώ στο διάστημα. Ελπίζω να μην επηρεάζονται τα ζώδια από αυτό. Δηλαδή ο πλανήτης μας είναι σαν τυρόπιτα ταψιού.